γεια σου πες, γεια σου πες. Ξυπνήστε λαοί πες, ξυπνήστε λαοί πες, ξυπνήστε. Μην είστε χαζοί, πέσε τι πουλί μου, πέσε τι κάνει, γαβγαβ κάνε. Λαοί, ξυπνήστε πες, πουλί μου. Κάτσε τώρα. Λοιπόν, τώρα αυτή την ώρα είναι 3 παρά 25, αλλά εγώ 2,5 ώρα είδα την κυρία Κούβελα. Ημερομηνία. Ημερομηνία σήμερα είναι πόσο είναι? 22. Σήμερα 22 του μηνός 11ου 2010, ακριβώς 2,5 ώρα το μεσημέρι είδα την κυρία Κούβελα, την είπα να πάψει να λέγεται Μπακογιάννη, η κυρία Μπακογιάννη, η Ντόρα Κούβελα, να λέει στους δημοσιογράφους που τη ρωτούσαν ότι είχε κάνει ένα κόμμα. Φυσικά την είπαν με ποια κόμματα θα συνεργαστείς, λέει συμμαχία με όλους, δίθει με τον Κοσμάκη, τα κορόιδα δηλαδή, με τα κορόιδα. Και μεταξύ τα κορόιδα δεν υπάρχουν, κυρία Κούβελα, κυρία Μπακογιάννη. Τα κορόιδα έχουν πεθάνει, έχουν ξυπνήσει. Απ' τη μια μεριά μας λες κάνεις δικό σου καινούργιο κόμμα για το καλό του τόπου. Και απ' την άλλη μεριά μας λες επιτέλους να μιλήσουμε στην αλήθεια στο λαό και να τον κοιτάξουμε στα μάτια. Δεν μου λες κυρία Μπακογιάννη, κυρία Κούβελα, μέχρι τώρα τον κόσμο τι τον κοιτούσε, με τον κόλο σου? Και τώρα θα τον κοιτάξεις κατάματα? Πού τον κοιτούσες τόσα χρόνια που ήσουν υπουργός εξωτερικών? Τι μας κοροϊδεύεις δηλαδή? Ποιον κοροϊδεύεις, τον εαυτό σου? Ή ο πατέρας σου που είχε πει η Μακεδονία το πήρε το όνομα για Σκόπια, ο λαός είναι κορόιδο, ξεχνάει γρήγορα, στα 10 χρόνια να ξεχάσει. Δηλαδή αυτό πας να παρασύσεις κι εσύ? Ξεχάσαμε ότι ήσουν υπουργός εξωτερικών και τώρα μας λες ότι μας κοιτάξεις στα μάτια? Με τι μας κοιτούσες πριν? Πες με τι μας κοιτούσες για να μας πεις την αλήθεια, να μας πεις πρώτα όταν ήσουν υπουργός εξωτερικών με τι μας κοιτούσες. Άρα και όταν έφευγες στο εξωτερικό κάτι άλλο έφτιανες και δεν προσπαθούσες να βοηθήσεις την Ελλάδα. Κοιτούσες να βοηθήσεις τα τομάρια σας, ξέρω εγώ τι να πω. Όσο εδώ αυτά έχω να σου πω και πάψω να λες θα κοιτάμε τον κόσμο κατάματα με τα μάτια. Μέχρι τώρα τον κοιτούσες με την πλάτη, ας το ξαναπώ, με τον κόλο μας κοιτούσες. Τόσα χρόνια μας έκρυβες την αλήθεια και τώρα θα μας πεις την αλήθεια? Τώρα θα μας πεις την αλήθεια? Ποια είναι η αλήθεια, στην πεις τώρα αυτή την ώρα, γιατί δεν την έλεγες και να πεις ότι όταν ήμουν υπουργός κλέψαμε, φάγαμε, ρημάξαμε και τώρα μετανοούμε. Πες το έτσι φανερά. Πες το έτσι φανερά επιτέλους αν θες να πεις την αλήθεια στον κόσμο. Ο κόσμος την αλήθεια θέλει. Δεν θέλω να τον κοιτάς στα μάτια, να τον πεις την αλήθεια και κλείς τα μάτια σου. Δεν μας χρειάζονται τα μάτια σου. Ακούς? Αρκετά μας έχετε πρίσει τα σηκώτια και τα εντόστια μας φάγατε. Φτάνει. Έσκαψες όταν ήσουν Καραμαλή υπουργός εξωτερικών. Γιατί δεν έλεγες στον κόσμο τότε όταν είπε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής ότι δεν πάμε καλά? Να πεις έλα εδώ κύριε Κωνσταντίνε, να μιλήσουμε την αλήθεια, να πούμε ότι τα λεφτά τα φάγαμε ή τα φάγανε άλλοι. Κάτι. Δεν βγήκες να μιλήσεις τότε και βγαίνεις τώρα σαν τον τυφλοπόντικα. Έσκαψες και ανέβηκες επάνω στο χαλίδι, ήθελε τώρα μας κάνεις τον πρόεδρο του κόμματος. Άντε μέρα στο διάλο όλοι να πάτε. Κλείστο, έλα Μάριο κλείστο. Αρκετά μας πρίξατε με τα ψέματα σας. Θα σηκωθώ κι εγώ και θα κάνω ένα κόμμα. Θα πω αγροτικό, επαναστατικό, γεροντικό, νεανικό κόμμα. Αυτό θα κάνουμε, αλλιώς δεν γίνεται. Όποιος τον καπνίζει κάνει κόμμα. Όποιος είναι δυσαρεστημένος από τον αρχηγό, γιατί βγήκε ένας καινούργιος, θέλει να κάνει και αυτή κόμμα. Αυτό θα κάνουμε και εμείς θα κάνουμε λάι, ακούτε εσείς η αγροτιά, εσείς η γεωρουσία, η νεολαία. Ας συνεννοηθούμε να κάνουμε ένα κόμμα. Έλα κλείσω ρε Μάριο. Τι να πω άλλο? Από πού κλείνει, Ελευθερία? Μάριος! Έλα κλείσω, άλλο δεν έχω να πω. Τι να πω άλλο? Με έπρισε με τα μάτια, κοιτάξουμε τον κόσμο στα μάτια. Μέχρι τώρα που τον κοιτούσε ρε παιδί μου? Τι κουβέντες είναι αυτές που λένε? Πώς κοροϊδεύουν έτσι το λαό? Πώς τον πλανεύουν? Και αυτοί τα αντρίκαλα που πάνε μαζί της, οι άναντροι που πάνε μαζί της για να κάνουν καινούργιο κόμμα, οι άναντροι μέχρι τώρα δεν ήταν μέσα στις κυβερνήσεις, μέσα στη Νέα Δημοκρατία δεν ήταν? Όλα τα καθάρματα βγήκαν τώρα και συνοδεύουν την κυρία Κούβελα.
Κλείστο βρε. Να μην πω κι άλλα γιατί θα νευριάσω. Κλείστο. Πες κι άλλα, πες. Είπα θα Βγάλ' κάνω. το άχτη σου, θεία. Βγάλ' το άχτη σου. Μα δεν έχω άχτη εγώ με τον κόσμο. Έχω με τις ψευτιές τους. Με τις εκμεταλλεύσεις που εκμεταλλεύονται τον κόσμο. Φέρε κυρία μου τα λεφτά σου. Σε είπα κι άλλα χθες. Δώσα στο λαό, δώσα στην κυβέρνηση να ξελασπώσεις την Ελλάδα. Άμα θες να κοιτάξεις τον κόσμο στα μάτια, για να κοιτάξεις, εγώ για να δώσω το σκυλάκι μου ψωμί να με κοιτάξει στα μάτια, πρέπει να του δώσω το ψωμάκι και να του πω έλα σκυλάκι μου φάε να μου κοιτάξει με στα μάτια. Δώσε και εσύ την περιουσία σου να σε κοιτάξει με στα μάτια. Τι μάτια να σε κοιτάξουμε τώρα που ήσουν τόσα χρόνια και θα πας και στον... Δεν έχει μυαλό ο κύριος πρόεδρος Δημοκρατίας. Όχι δεν έχει μυαλό, είναι τετραπέρατο, συγγνώμη, εννοείται δηλαδή. Να σε πει κυρία μου, τι κοροϊδεύεις τον κόσμο και λες θα τον κοιτάξεις τώρα στα μάτια για τον πεις την αλήθεια. Μέχρι τώρα τι έλεγες, να την πει φανερά. Τι έλεγες κυρία μου, πες το τώρα σε μένα που ήρθε στον αρχηγό του κράτους. Μέχρι τώρα δηλαδή κοροϊδεύεις το λαό σου και τώρα θα τον πεις την αλήθεια. Και να την πει κατάμετρα, βράτε στο διάλογο όλοι σας. Κλείστε. Κοπρόσκυλα. Και κοπρόσκυλα μέσα. Κλείστε. Τα κοπρόσκυλα όλοι. Κλείστο. Το κλείνω με ευστάσου. Να βάλω το τώρα. Α, θα πούνε αυτή τρελή είναι. Αυτή δεν είναι τρελή καθόλου. Έτσι όπως είναι Στο έτσι. θα λέει. διάλογο και μας πει κιόλας, αν μου πει την αλήθεια στον κόσμο, να κοιτάξει τα κατάματα. Τι κατάματα θα τον κοιτάξει τον κόσμο, τι έφτιανες μέχρι τώρα, που είσαι υπουργός εξωτερικό. Τα άτρωγες, τα ρήμαζες και τώρα κοιτάξει τον κόσμο στα κατάματα.